88.3. Τώρα θα μιλήσουμε για έναν ιδιαίτερα ντροπαλό και σεμνό καλλιτέχνη. Ένα καλλιτέχνη με το κάπα κεφαλαίο παρά τις εκατομμύρια πωλήσεις του νομίζει ότι δεν είναι καν αναγνωρίσιμος. Αναφέρομαι στον Μόμπι, ο οποίος μεγάλωσε στη Νέα Υόρκη σε ένα ιδιαίτερα ανοιχτόμυαλο περιβάλλον. Η μητέρα του τον ανέθρεψε μόνη της, σαν χίπη, και μάλιστα του έχει παραδεχτεί ότι όταν ήταν έγκυος εκείνον έπαιρνε παραισθησιογόνες ουσίες. Ο Μόμπι με το νέο του άλμπουμ Hotel μας εκπλήσει για ακόμα μια φορά και μας αποδεικνύει ότι είναι ένας μελωδικός και φοβερός τραγουδοποιός. Ας περάσουμε αμέσως τώρα μέσα από τη συχνότητα των VFM TV News να δούμε το βίντεο κλιπ Rainy Again. Never know but nothing less. Couldn't see that I had guessed. Couldn't see, couldn't stay away. Never even stopped to dream that I'd see anything, and the world just coming out so cold. Oh, and it's raining again, out on your car like the bullets on tin. Oh, and it's raining again, open the door and